Μου λέει πελάτη, το γυρνάω σαν καινούριο. Και εγώ χαμογέλασα γιατί ξέρω τι έρχεται. Το σαν καινούριο στην Ελλάδα έχει πολλές μεταφράσεις. Το φέρνει. Απ' έξω, όντως είναι ωραίο. Μέσα όμως, άμμος, σκουπίδια, μέχρι και πάνες μωρού. Στα καθίσματα, στα πατάκια, στις πόρτες, λες και έχει κάνει κάμπινγκ μέσα στα μαξί. Και μου λέει, εντάξει μωρέ, σκουπίδια είναι, θα φύγουν. Εκεί είναι το θέμα. Δεν είναι μόνο να φύγουν. Πολλά αυτοκίνητα που τα πηγαίνουμε στο πλυντήριο, όταν ανοίγουν τις πόρτες και τα βλέπουν, δεν θέλουν καν να τα καθαρίσουν. Χρειάζεται πάρα πολλή ώρα να μπορέσουμε να συνεφέρουμε ένα αυτοκίνητο τέτοιας κατάστασης για να μπορέσει η εμπειρία να παραμείνει ίδια. Αν δεν το κάνουμε, τότε αυτή η εμπειρία χαλάει και χαλάει σε όλους. Του το είπα ανθρώπινα. Πρόσεχε λίγο παραπάνω το αυτοκίνητο για να μπορέσει να είναι έτοιμο ή να είναι σε κατάσταση την οποία μπορούμε να συνεφέρουμε για να το πάρει και ο επόμενος. Το κατάλαβε, ζήτησε συγγνώμη και την επόμενη φορά ήταν όλα τέλεια. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ σε τι κατάσταση επιστρέφεις το αυτοκίνητο.